το οποίο ετοίμασε η Άννα Ποηριάζη. Αυτός είναι ο Ρούντι Καζατσιάν, ο 27χρονος Αρμενοκύπριος πια πυγμάχος που περιμένει την έκδοση του Κυπριακού Διαβατηρίου του για να δοξάσει την Κύπρο. Μεγάλες κουβέντες? Όχι. Το χρυσό μετάλλιο που κέρδισε στο τουρνουά Ακρόπολης, όπου συμμετείχαν 15 χώρες με τις Ολυμπιακές τους ομάδες, είναι μια ένδειξη του πόσο ρεαλιστικές είναι οι ελπίδες μας. Ο Καζατσιάν νίκησε στο τουρνουά αυτό παγκόσμιους πρωταθλητές και πρωταθλητές Ευρώπης, πετυχαίνοντας 3 εξαιρετικές νίκες. Δεν τραβάς πίσω, κοντά του άλλου να το διακόψουμε, έτσι μπράβο. Ωραία, τράβατο στο τέλος, τράβατο. Μπράβο, Έχουμε κάνει μια πάρα πολύ σοβαρή δουλειά με τον Ρούντι τον Καζατσιάν και θέλω να ελπίζω ότι θα είναι ο πρώτος Κύπριος ο οποίος θα καταφέρει να εξασφαλίσει για την Κύπρο μας ένα μετάλλιο σε αυτούς τους Ολυμπιακούς αγώνες. Δεν είναι κάποιος τυχαίος αθλητής ο Ρούντι Καζατσιάν, ο οποίος απλώς εξόκυλε στην Κύπρο. Οι περγαμηνές που κουβαλά είναι λαμπρές. Από το 1985 που πρωτοαγωνίστηκε στην εθνική ομάδα της Σοβιετικής Ένωσης, ήταν ανελιπώς μέλος της μέχρι και τη διάλυσή της. Στη συνέχεια ακολούθησε το δρόμο και των υπόλοιπων 15 σοβιετικών πρωτοπυγμάχων, την εξέβρεση άλλης χώρας δηλαδή για ένα καλύτερο μέλλον. Μετά από προσωπικές ενέργειες του προπονητή του Διεθνούς Πυγμαχικού Σωματείου Λεμεσού Χρήστου Αραβή, ήρθε στη Λεμεσό και μέσω της ΠΟΕΠ αναγνωρίστηκε από την Παγκόσμια Ομοσπονδία ως Κύπριος πυγμάχος. Πλασαρίστηκε στους 10 καλύτερους πυγμάχους της Ευρώπης στην κατηγορία των 48 κιλών με τα χρώματα της Κύπρου και κέρδισε πανάξια την πρόκρισή του στην Ολυμπιάδα της Ατλάντα. Όμως τα χρόνια που πέρασε στην Κύπρο ήταν δύσκολα, χωρίς ουσιαστική ανταμοιβή και με πολλές προσωπικές θυσίες και μόχθο. Ευχαριστώ όλους όσους με βοήθησαν όλα αυτά τα χρόνια. Ο αγώνας αρχίζει τώρα λοιπόν. Οι τυπικές διαδικασίες θα πρέπει να επισπευστούν από τους αρμόδιους ώστε να ρυθμιστούν και οι τελευταίες λεπτομέρειες. Δεν διαθέτουμε πολλούς αθλητές με τέτοια προσόντα και τόση αποφασιστικότητα για μια διάκριση. Εγώ και προπονητής μου δουλεύω πολύ σκληρά και πιστεύω να δώσω στην Κύπρο πρώτο Ολυμπιακό μετάλλιο. Τέλειωσε την περασμένη εβδομάδα.